Κύριε Πρόεδρε, και εγώ στη διαδικασία της ψηφοφορίας, όπως την προτείνατε, θέλω να αναφερθώ. Το πρώτο σκέλος, ο κύριος Δραγκούσης έβαλε το θέμα του κυρίου Παπά. Εσείς δεν έχετε αντίληψη. Λογικό, ενώ όποτε θέλει να μπορεί να μιλήσει. Δεν είναι αυτό το ζήτημα. Των υπολείπων συμφωνούμε όλοι. Άλλωστε, δεν ήταν και υποχρεωτικό, από ό,τι κατάλαβε και η δική σας πρόταση, ως διευκόλυνση. Αλλά είναι αυτονόητο ότι όποτε θέλει να μιλήσει θα μπορεί να μιλήσει. Δεν είναι αυτό το ζήτημα. Ένα ζήτημα είναι αυτό. Δεύτερο, για την ψηφοφορία θα ήθελα να εκφραστώ, να τοποθετηθούμε. Και στη διάσκεψη των Προέδρων είχαμε τονίσει τη διαφωνία μας με τη συγκεκριμένη πρόταση. Εκεί είχαμε προτείνει ότι επειδή η ψήφος είναι μυστική, ότι θα πρέπει να ψηφίσουν με τη φυσική τους παρουσία όλοι οι βουλευτές. Εκτός αυτοί όπου αποδεδειγμένα έχουν προβλήματα. Είτε βρίσκονται σε καραντίνα, είτε έχουν πρόβλημα με κορονοϊό ή κάτι άλλο σοβαρό το οποίο δεν τους επιτρέπει και το οποίο πρέπει να είναι καθορισμένο εκ των προτέρων. Μόνο αυτοί να μπορούν να διευκολυνθούν για να ψηφίζουν με επιστολική ψήφο. Για άλλους τους υπόλοιπους, εμείς τονίσαμε ότι πρέπει να είναι εδώ και με τη φυσική τους παρουσία λόγω της μυστικότητας της ψήφου του καθενός και της καθεμιά. Και θα επιμείνουμε σε αυτή την πρόταση, κύριε Πρόεδρε. Ευχαριστώ πολύ.